Δεν είμαι άδικος, μα ούτε και τολμηρός. Και να που σήμερα μου δείξανε τον κόσμο τους. Μόνο το ματωμένο δάχτυλό τους είδα μπρος και είπα ευθύς, μ' αρέσει ο νόμος τους. Τον κόσμο αντίκρισα μέσα από τα ρόπαλά τους. Στάθηκα και είδα ολημερείς με προσοχή. Είδα χασάπιδες που ήταν ξεφτέρια στη δουλειά τους και σαν με ρώτησαν, σε διασκεδάζει? Είπα πολύ. Και από την ώρα εκείνη λέω ναι σε όλα. Κάλλιο δειλός παρά νεκρός να μείνω, για να μην με τυλίξουν σε κάμια κόλλα. Ό,τι κανένας δεν εγκρίνει το εγκρίνω. Φωνιάδες είδα και είδα πλήθος θύματα. Μου λείπει θάρρος, μα όχι και συμπόνια. Και φώναξα βλέποντας τόσα μνήματα, καλά τους κάνουν για του έθνους την Ομόνοια. Να φτάνουν είδα δολοφόνων στρατιές κι ήθελα να φωνάξω σταματήστε. Μα ξέροντας πως κρυφοκοίταζω χαφιές, μ' άκουσα να φωνάζω ζήτω, προχωρήστε. Δεν μου αρέσει φτύνια και η κακομεριά, γι' αυτό και έχει στερέψει η έμπνευσή μου. Αλλά στου βρώμικου σας κόσμου τη βρωμιά ταιριάζει βέβαια, το ξέρω, και η έγκρισή μου.